Καλησπέρα. Σας ευχαριστώ για την παρουσία σας. Στο χώρο. Θα μπορούσαμε να πούμε ότι είναι απαραίτητη. Είναι. Εάν σας προσβάλλουν κάποια ερωτήματα, διαπιστώσεις, θα μπορούσατε να αποχωρήσετε άμεσα από το χώρο. Παρακαλώ. Εξάλλου αυτοί που αποχωρούν, λόγω του ότι μπορεί να τους προσβάλλουν κάποια ερωτήματα, δηλώνουν και τη διαφορετικότητά τους σε σχέση με τους υπόλοιπους. Και τώρα εσείς οι υπόλοιποι. Θεωρείτε ότι παρακολουθείτε μία παρουσίαση τέχνης μέσω του video art. Μπορεί να έχετε δίκιο. Μπορεί και όχι. Αλλά αυτό ας το αφήσουμε για το σύντομο μέλλον μας. Θα έχετε πιθανόν αναρωτηθεί τι είναι τέχνη. Εάν όχι, δεν θα πρόσθετε και το νόημα της πεμπτουσίας της ζωής. Εάν θα θέλατε να μάθετε περισσότερα για το θέμα της πεμπτουσίας, ακολουθήστε τις παρακάτω οδηγίες. Πρώτον, σε νυχτερινό έναστρο ουρανό, περιστρέψτε σε κάθετο άξονα προς τα πάνω το κεφάλι σας κατά 30 μοίρες. Παραμείνετε σε αυτή τη στάση με ανοιχτά τα μάτια σας για διάστημα 3 λεπτών της ώρας. Δεύτερον, κατόπιν περιστρέψτε σε κάθετο άξονα προς τα κάτω το κεφάλι σας κατά 60 μοίρες. Παραμείνετε σε αυτή τη στάση με ανοιχτά τα μάτια σας για διάστημα 2 λεπτών της ώρας. Αυτή τη φορά θα παρατηρήσετε το έδαφος και όχι τον έναστρο ουρανό. Αλλά δεν με αφορά αυτή τη στιγμή το συγκεκριμένο θέμα. Με ενδιαφέρει η παρουσία σας εδώ και πιο συγκεκριμένα εσείς οι ίδιοι. Βιώνετε ένα υποκειμενικό παρόν με υποτιθέμενες ευτυχισμένες ή δυστυχισμένες στιγμές, αλλά συνήθως αδιάφορες και ανισόρροπες. Και μη ρωτάτε γιατί ανισόρροπες. Κοιτάξτε γύρω σας, καθημερινά. Αλλά μην κοιτάξετε τον καθρέφτη σας, γιατί αυτά αφορούν τους άλλους. Εξάλλου εσείς προσπαθείτε να βρείτε ή και να βελτιώσετε το επίπεδο ισορροπίας σας. Μια προσπάθειά σας είναι η παρουσία σας εδώ. Σας ενδιαφέρει η επωνομαζόμενη τέχνη? Μήπως καλλιεργεί το νοητικό, ηθικό, αισθητικό σας επίπεδο? Επίπεδο? Διακρίνετε το διασκεδαστή ρόλο της? Ή αυτό αφορά τα θεάματα? Διακρίνετε μνημειακό χαρακτήρα σε αυτήν? Είστε στη χειρότερη υπόθεση καλλιτέχνες? Δημιουργοί? Πιστεύετε ότι έχετε προσφέρει στην τέχνη? Ή έχετε αντιληφθεί ότι είναι μία έκφραση ματαιοδοξίας των αυτοονομαζόμενων καλλιτεχνών, που το πλήρωμά τους είναι η παρουσία σας, η συμμετοχή ή ακόμα και η αγορά κάποιου τεχνουργήματος? Αρκετά! Το ατομικό σας κενό το έχετε καλύψει με τη δημιουργία παιδιών, ή όχι ακόμα γιατί δεν συναντήσατε αυτόν ή αυτή που σας αξίζει. Εξάλλου έχετε να προσφέρετε τόσα πολλά στους απογόνους σας και αυτοί με τη σειρά τους στην κοινωνία. Γιατί εσείς μάλλον δεν προλαβαίνετε. Έχετε αναρωτηθεί γιατί υπάρχει το σύμπαν? Ποιος είναι ο σκοπός μας σε αυτόν τον κόσμο? Γιατί υπάρχουμε? Τι σας κάνει σημαντικότερους ως όντα από μία μύγα
που σίγουρα έχετε σκοτώσει κατά δεκάδες. Κάνετε όνειρα για μια καλύτερη ζωή, με λιγότερο άγχος, κούραση, αλλά περισσότερα υλικά αγαθά, ενώ γνωρίζετε ότι αυτά τα δύο δεν συνυπάρχουν. Είστε οικονομικά ανασφαλείς. Τι είναι αγάπη? Έχετε κλάψει το όνομα αυτής ή μήπως την ουσία? Κλάψατε για εσάς τους ίδιους? Ας βελτιώσουμε το επίπεδο άνεσης μεταξύ μας και μεταξύ σας. Η μεγαλύτερη προσφορά, παρακαταθήκη που αφήνετε φεύγοντας από τη φαινόμενη ζωή σας είναι τρίχες, νύχια, εκκρίσεις, σκατά, μεθάνιο και ούρα που σε συνολική μάζα κατά τη διάρκεια της ζωής σας ξεπερνούν κατά εκατοντάδες φορές τη συνολική μάζα του άρρωστου κορμιού σας που αφήνετε πίσω σας. Ακόμα πιστεύετε ότι παρακολουθείτε μια παρουσίαση τέχνης μέσω του video art? Για ποια τέχνη μιλάμε? Όταν επιτρέπετε τη σφαγή στην ανθρώπο σας σε οικονομικά αδύνατα κράτη, όταν αποδέχεστε την ανηθικότητα των ισχυρών οικονομικά ή κοινωνικά, όταν θεωρείτε το χρήμα μέσω πραγματοποίησης των άρρωστων επιθυμιών σας, όταν στο μεσημεριανό σας τραπέζι τρώτε ακούγοντας ειδήσεις για απάτες, νεκρούς, καταστροφές, σας βοηθάει στην κατάποση και στη χώνευση? Συγχαίρω την επιλογή σας να παρακολουθήσετε αυτό το επωνομαζόμενο video art. Και τώρα θα ήθελα παρακαλώ να μην αντιδράσετε ούτε εξωτερικά ούτε εσωτερικά και να αποδεχτείτε αυτό.